Τη 1080, τη 1080 της MSI. Τη θυμάστε? Κάηκε. Καλησπέρα μου, Στρατέλης Δανίλη και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο κανάλι μου. Ό,τι κάναμε το Σεπτέμβριο, κάναμε το τελευταίο. Δεν θυμάμαι. Είναι λίγο περίεργο. Πρώτη φορά κάνω rec, να κάθομαι στο PC και το PC να είναι κλειστό. Και τα δύο. Η 1080 πάει πάπαλα εκεί που έπαιζα PUBG, εκεί που παίζαμε τέλος πάντων PUBG και πήραμε και win, μας πετάει στο κεντρικό μενού του PUBG. Ωραία. Εκεί που συζητάμε 5 δευτερόλεπτα και είμαι έτσι, σβήνουν και οι 3 οι οθόνες. Με έρχεται μια ζαλάδα εκείνη την ώρα, γιατί λέω τι έγινε, κάτι έσβησε, λέω το PC κάτι, τι έγινε. Αλλά παράλληλα άκουγα και το Θοδωρή τον Μπίντζο στο Discord και έβλεπα τον GoXLR εδώ ότι είναι ανοιχτό το πληκτρολόγιο, το ποντίκι, ότι είναι όλα ανοιχτά. Το PC ανοιχτό. Οι οθόνες όμως είχαν σβήσει. Ήταν βραδάκι και δεν είχα δύναμη και κουράγιο να κάτσω να ασχοληθώ γάματα, γιατί την επόμενη μέρα δούλευα και λέω θα το αφήσω Δευτέρα, μετά τη δουλειά θα γυρίσω και θα το δω. Έκανα κάποιες προσπάθειες, δεν ήθελα να πάει το μυαλό μου στο κακό, αλλά εν τέλει όλα δείχνουν πως έχει καεί η κάρτα. Άλλαξα τα καλώδια, έβαλα του τροφοδοτικού τα καλώδια, δεν. Έκανα reset το BIOS μπάσκε, δηλαδή έβαλα την μπαταρία από το BIOS, δεν. Πάστα δεν πήγα να αλλάξω γιατί δεν έχω πάστα. Αλλά δεν μου λέει και κάτι αυτό. Είχαν περάσει 12 πλάς ώρες από τη στιγμή που έσβησε το PC, οπότε όποια και θερμοκρασία και να ανέβασε η κάρτα, θα είχαν πέσει θερμοκρασίες στην κάρτα και επομένως. Οπότε μετά έψαξα ότι για να γίνει αυτό, άμα πάει να ζοριστεί η κάρτα θα ρίξει τις ασφάλειες, θα σβήσει τον υπολογιστή. Ο υπολογιστής δεν έσβησε όμως. Όλα δείχνουν ότι είναι η κάρτα, διότι μετά πήγα, έβγαλα την 1050 από το streaming PC. Στην αρχή τρόμαξα, μου λέω κάηκαν οι οθόνες. Έβγαλα τη 1050, την έβαλα μία προς μία σε όλες τις οθόνες και δούλευε κανονικά η 1050. Ναι, μεν ανάβουνε τα RGB και γυρνάνε τα φανάκια, αλλά η εικόνα δεν στέλνει. Το ξαναπροσπάθησα μετά από κάποιες μέρες, ξανά τα ίδια. Αν υπάρχουν περισσότεροι γνώστες από μένα, σιγά το γνώστη εγώ, αλλά 5-6 πράγματα που ξέρουμε για υπολογιστές, πραγματικά να με βοηθήσει, γιατί είχα σκοπό να πάω σε αναβάθμιση, όχι στην αναβάθμιση, θα τη δείτε τώρα σε λίγο, που έκανα, σε κάτι ακόμα μεγαλύτερο άλμα. Είναι μια κάρτα η οποία βγήκε το 2016, την έχω εγώ στο PC μου από το 2018 τον Σεπτέμβρη και είχα σκοπό αυτό το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, μετά από 6 19, 20, 21, 22, 23, μετά από 5 χρόνια, νομίζω 5 χρόνια, τα έχει βγάλει τα λεφτά της, στα 4,5 χρόνια και λέω στα 5 είναι καλή στιγμή να γίνει επιτέλους update μιας και είναι αρχιτεκτονικής του 2015-16 και είχα σκοπό να πάω στην 4070 Ti και γενικά να φάει ένα reset όλο το PC, να πάω σε DDR5 με τον 13700K, να πάω σε Intel μαζί με τη 4070 Ti συν ήταν εκεί έπαιζα μπάλα, αν θα πάω και επιτέλους στο 2K, δηλαδή 2K monitor στα 165Hz. Αλλά άλλαξε τα σχέδια, η 1080 που προοριζόταν για το PC στην Ελλάδα, μιας και εδώ έχουμε μείνει, για να υπάρχει και 1080 κάτω στον υπολογιστή στην Ελλάδα, τις φορές που κατεβαίνω να έχω και ένα ακόμα πιο δυνατό μηχάνημα κάτω σε σχέση με τη 1660 που έχω κάτω. Αλλά κάκι, εγώ βέβαια μόλις βρω ευκαιρία και πάω στην Ελλάδα θα την πάω στον τεχνικό μου ή σε οποιοδήποτε τεχνικό μπορεί να τη σώσει. Το budget μου είναι περιορισμένο, οπότε τι πρέπει να κάνω εγώ? Να πάω σε κάποια που είναι δυνατή, σαφώς καλύτερη από τη δικιά μου, καινούργια προφανώς, επιτέλους να έχει το RTX στοιχείο και να είναι σε ένα φυσιολογικό budget. Μπορώ να το υποστηρίξω. Το μυαλό μου πήγε σε δύο κατηγορίες, 3070 και 3060 Ti. Δεν είναι το χαοτικό άλμα από τη 1080 στη 4070 Ti που ήθελα ή στη 4070 που τώρα που γυρνάω το βίντεο δεν έχει βγει κάποια ανακοίνωση, αλλά εκεί κειμενόμουν 4070 Ti, να έχω το best value performance για τουλάχιστον για 1080p και προφανώς για 2K με τη 4070 Ti που είχα εγώ κλπ. Δεν γινόταν αυτό το πράγμα γιατί ήταν η τιμή ξέφυγε στα 1150. Το αρχικό μου πλάνο ποιο είναι? Να πάρω
το πιο δυνατό επεξεργαστή που υπάρχει αυτή τη στιγμή για τη δικιά μου την AIM4 πλατφόρμα. Δεν μπορώ να τον πάρω αυτή τη στιγμή, αλλά θα τον πάρω θέλω να πιστεύω μέσα στις επόμενες μέρες, εβδομάδες, ούτε μήνας. Οπότε λέω θα πάω στο αρχικό μου πλάνο που είναι ο επεξεργαστής, που θα υπάρξει άλλο βίντεο για αυτόν σε συνδυασμό με αυτήν. Ό,τι μπορούμε κάναμε. Προφανώς είναι καλύτερη από τη 1080 και συνδυασμό με τον επεξεργαστή που θέλω θα δω τρελό performance σε σχέση με τη 1080 και τον 3700 που είχα τώρα. Θα παραμείνει ο 3700, αλλά θα μπει η GeForce RTX 3060 Ti της Asus. Προσπάθησα να πάω για την Ventus της MSI με τα 3 φρενάκια, αλλά δεν υπήρχε διαθέσιμη από το κατάστημα που την πήρα. Εμπιστεύτηκα Asus, έχω και Asus μητρική και γενικά η Asus είναι μια πάρα πολύ καλή εταιρεία που δεν την είχα πιστέψει εγώ στην αρχή τότε. Είναι θεωρώ η top. Δεν είναι unboxing που καθόμαστε εκεί, δεν ήθελα να κάνω, θέλω να το κάνω πολύ προχειρό δουλειά το βίντεο, μιας και μιλάμε για παλιά κάρτα. Βεβαίως δεν το έλεγε, είναι μια κάρτα που βγήκε το 21, μιλάμε για 2 χρόνια που βγήκε, Ιανουάριο του 21, κάπου εκεί αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με κάτω στα σχόλια. Δεύτερης γενιάς RTX cores, τρίτης γενιάς Tensor cores, PCI Express 4, DirectX 12, GDDR 6, δεν ξέρω με GDDR 6X, Nvidia DLSS που ήθελα επιτέλους να έχω κάρτα να δω αυτό το DLSS πως δουλεύει και άμα θα με βοηθήσει. Υποστηρίζει 4K 120Hz που σημαίνει ότι είναι HDMI 2.1, πάρα πολύ σημαντικό στην περίπτωση που επιτέλους κάνω μια αναβάθμιση και στην τηλεόραση μου τη βασικά, έτσι που δεν θα τα καταφέρει να τα σηκώσει τα 4K 120Hz, αλλά να είχαμε να λέγαμε, έτσι. Και VRR. Η κάρτα αγοράστηκε στα 530 παρεπτόντως, Dual BIOS, σημαντικό. Είναι η Dual RTX 360 Ti OC V2 και αυτό θέλει σφίξιμο ρε μαλάκα. Ακυβέρνητο μαχαίρι, όχι καράβι. Μαλάκα θα βγει καμιά μέρα, θα με καρφώσει το κεφάλι, νεκρός YouTuber από το unboxing knife του. Μας καλωσορίζει εδώ Asus, premium συσκευασία μέχρι στιγμής, λες 500 κάτι ευρώ και δεν είναι και λίγο το νούμερο, αλλά πλέον δεν είναι και πολύ όταν κάρτες που σηκώνουν 40-90 ας πούμε, που ξεφτιλίζουν το 4K, το ξεφτιλίζουν πλέον το 4K, κάνουν 2.000 και 2 έτσι. Τι περίεργη συσκευασία, δείτε λίγο τώρα πως την έχουν εδώ πέρα την κάρτα. Την έχουν να μην πάει πουθενά. Στο μεταξύ είναι τεράστια, την περίμενα πιο μικρή. Έχω πάθει πλάκα τώρα, περιμένετε να την ανοίξω τελείως. Είναι έτσι, 1080, υλοποίηση του 2015-16, 3060. Είναι σαφέστατα πιο μεγάλη η 3060. 2 γενιές μετά, έχει βγει και 2060. Ορίστε και το sandwich μας σε μέγεθος. Ήρθε τώρα η στιγμή να βγάλω τη 1050. Κάνουμε την διαδικασία, πάει 1050 ξανά στο streaming PC. Βάζουμε την 3060 Ti μέσα στο gaming PC. Και αυτά απλά θα ανοίξω μετά το PC από εκεί πέρα. Μελλοντικά benchmarks, review για το κομμάτι των FPS και τι απόδοση και τα σχετικά θα υπάρξει άλλο βίντεο. Εμείς κάναμε τώρα, σας εξήγησα ότι κάκι κάρτα, πήραμε καινούρια και αυτά τα λέμε μετά μέσα από τους υπολογιστές μας. Ζητάω συγγνώμη πριν για τον ήχο, δεν είχε μπει καλά το μικρόφωνο, το είδα τώρα στο μοντάζ, σας ζητάω συγγνώμη, ελπίζω να κάνετε υπομονή και να φτάσετε σε αυτό το σημείο στο βίντεο. Έχω βάλει κάρτα, έχω παίξει Warzone και PUBG, τα δύο παιχνίδια που παίζω. Στο PUBG δεν είδα μεγάλη διαφορά. Περισσότεροι ξέρετε ότι είναι CPU game, οπότε θέλει πάρα πολύ δύναμη στον επεξεργαστή. Και όπως γνωρίζω υπάρχει και bottleneck μεταξύ της 3060 Ti και του 3700X, οπότε περιμένουμε λίγες ακόμα μέρες για να μπει ο καινούριος επεξεργαστής που θέλουμε, το οποίο σύμφωνα με πάρα πολλούς είναι ένα κτήνος. Αλλά στο Warzone, που δεν είναι τόσο CPU game, είδα μέχρι και 30 FPS πάνω. Average.
εκεί που δυσκολευόμουν να φτάσω τα 95-100 FPS με τη 1080 στο Warzone, με τα ίδια ακριβώς settings, έπαιζα μπάλα στα 30 FPS, 130 FPS. Θα το πω. Ναι, είδα. Πολύ σταθερά 125-130. Το Warzone είναι ένα πάρα πολύ βαρύ παιχνίδι, κακοφτιαγμένο παιχνίδι και αυτό. Πρέπει να έχει 40-90 για να παίξεις. Πραγματικά σας το λέω, πρέπει να έχει 40-90 για να παίξεις σε πολύ καλά FPS το game. Οπότε τα 130 FPS που είδα εγώ στο Warzone είναι πάρα πολύ καλά και επίσης χωρίς να κάνω το αυτόματο enabling tuning μέσω του Nvidia Experience. Καταλάβατε, του πατάς Alt-Z, σου ανοίγει το μενού και πατάς Enable Auto Tuning, δηλαδή να την κάνει overclock αυτόματα το πρόγραμμα. Με αυτό θεωρώ θα πάρω extra FPS. Μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί του like και γίνεις συνδρομητής στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.